θυμάστε του Προμηθέα την ιστορία που τη φωτιά τόλμησε να κλέψει από το Δία. Λυπότανε τον άνθρωπο που δεν είχε που να πάει, έκτρε με τα σιδεία και δεν είχε τι να φάει. Από του Δία στην οργή βρίσκανε ξεφύγει. Η τιμωρία του σκληρή αρήμωνο δεν είναι. Μα ούτε και οι άνθρωποι θα ήθελαν να γλιτώσουν τον εαυτό τους για το θυμό του Δία τον εαυτό τους να σώσουν. Παλμόνα στο όνομά της και ο Προμηθέας τη θωρεί. Μόνο τα δρομορφιά της κουτί στα χέρια της και τα που είναι φραγισμένο. Περίεργο, τι θα έχει μέσα τόσο όλο φραγισμένο. Αυτή ανοίγει το κουτί, κάτι μέσα στη κρύβει, μαζί φορές και γύφηκα. Ποιο φύγει φύγει, ο Δίας απαιτίζεται. Οι άνθρωποι να ζουν πια, και το κακί δεν κάνει. Έπρεπε να καθαρίσει γη με δυνατή βροχή και έτσι όλα να αρχίσουν πάλι από την αρχή. Σαν έβριε σύννεφα, κύματα σωρό στον κόσμο του γέμου. Ματιοφοριάς με φωτιά, διέλευτες εικόνου. Σόνια ρίχνουν παντού και στη γη παγώνουν. Αρχίζει να βραδιάζει, τώρα νικάει το καλό και η πλάση ησυχάζει. Αν θέλετε
Shine.